ενάντια στο Ιράν. Όχι για να μην ανοίξουμε μια συνολικότερη ανάλυση, αλλά για να αντιμετωπίσουμε. Είναι ένας πόλεμος που συμβολίζει εκδήλωση της βαρβαρότητας του καπιταλισμού. Δεν χρειάζεται να αναφερθήκαν και οι συντρόφισσες και ο σύντροφος και μόνο οι ματωμένες τσάντες των μαθητριών του Δημοτικού που βγαίνανε από τα ερείπια που άφησε ο αμερικάνικος στόμαχο, νομίζω δεν χρειάζεται να περιγράψουμε. Και θα έχουμε πολλά τέτοια. Έχουμε και θα έχουμε. Είναι ταυτόχρονα συμπίκνωση της κρίσης του καπιταλισμού, της κρίσης, της άρχουσας τάξης. Και σε αυτό πρέπει να σταθούμε, γιατί δεν είναι αυτονόητο. Όταν βλέπεις μια τεράστια πολεμική μηχανή να μπορεί να απογειώνει αεροπλάνα από την Νεβάδα ή τέλος πάντων στο διάλογο εκεί είναι τα καζίνο, παραδίπλα, και να χτυπάει στο Ιράν με ενδιάμεσους σταθμούς. Εδώ. Λες, ποια κρίση, τι είναι. Κι όμως πρέπει να επιμείνουμε σε αυτή την εικόνα και να... Ωραία. Νομίζω ακούμε καλύτερα. Ας κλείσει αυτό, δεν Ωραία. βγάζεις το βίσμα. Βγάλει το βίσμα από πίσω. Είσαι από πέρα, άστο. Ο υπεριαλισμός. Να επιμείνουμε στη διάσταση της κρίσης. Ο αμερικάνικος υπεριαλισμός επιστρέφει στο Ιράν για να αποκτήσει τον έλεγχο αυτής της χώρας. Είναι μια προσπάθεια που δεν είναι τόλμη. Είναι μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει από τότε που χάσανε τον έλεγχο αυτής της χώρας και τον χάσανε μέσα από την τελευταία μεγάλη επανάσταση του 20ου αιώνα που λέγεται η ανατροπή του Σάχη, του αυτοκράτορα, του Παχλαβή, του πατέρα αυτού του γελίου που ήταν εξίσου γελίος αλλά τύχανε να είναι, να μην κατηγορεύει στο Παρίσι αλλά να είναι στην Τεχεράνη. Μια τεράστια επανάσταση η οποία τον ανέτρεψε. Πριν φτάσουμε στο τι έγινε, και από τότε ο αμερικάνικος υπεριαλισμός έχασε τον χωροφύλακα στην περιοχή του Περσικού κόλπου. Ο στρατός του Σάχη ήταν ο 5ος μεγαλύτερος στρατός στον κόσμο. Είχε ελεύθερη, ανοιχτή πίστοση σε όλες τις αμερικάνικες αμυντικές βιομηχανίες, πολεμικές. Υπήρχαν 50.000 στρατιωτικοί σύμβουλοι Αμερικάνοι στον Ιρανικό στρατό. Ήταν η χώρα που συνόρευε με τη Σοβιετική Ένωση από πάνω και με τον Περσικό από κάτω. Σε περίοδο που η Μέση Ανατολή ήταν αραβικός εθνικισμός, Παλαιστίνη, κινήματα, εξεγέρσεις, τον χάσανε και προσπαθούν να τον κερδίσουν 50 χρόνια και δεν τα έχουν καταφέρει. Γιατί όμως τώρα είναι μια καινούργια απόπειρα. Γιατί είπε ο Παχλαβής στον Τραμπ θα αναλάβω την εξουσία, μπες. Όχι, μέχρι τον Τραμπ είπε θα συμπαθείς ο Λάξ, αλλά δεν μπορεί να κάνει δουλειά. Για να γυρίσουμε σε αυτό πρέπει να γυρίσουμε στην ανάλυση που δεν την κάνουν μαρξιστές, την κάνουν Financial Times, ότι πρόκειται για Αμερικανο-Ισραηλινό πόλεμο. Ο στρατός του Ισραήλ, οι ένοπλες δυνάμεις και οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ είναι ισότιμοι συμμετέχει σε αυτόν τον πόλεμο. Ισότιμοι. Ο ένας έχει αναλάβει το μισό Ιράν και ο άλλος το άλλο μισό Ιράν στους βομβαρδισμούς. Υπάρχουν ρεπορτάζ που λένε ότι οι Ισραηλινοί υπάρχουν χιλιάδες τηλεφωνήματα κάθε μέρα, όχι ανάμεσα σε επιτελεία, ανάμεσα σε πιλότους των μαχητικών αεροπλάνων, για το συντονισμό στους στόχους τους. Και γιατί λοιπόν είναι κοινή επιχείρηση, κοινός πόλεμος, γιατί το μεγάλο σχέδιο ότι θα λύσουμε τα προβλήματά μας στη Μέση Ανατολή, οργανώνοντας μια συμφωνία των αντιδραστικών καθεστώτων της περιοχής με το Ισραήλ. Και από εκεί και πέρα τελειώσαμε, την άκτηκε στον αέρα τον Οκτώβριο του 2023
Και για 2 χρόνια η γενοκτονία στη Γάζα και στην Δυτική Όχθη δεν έχει καταφέρει να τους λύσει αυτό το πρόβλημα. Η Παλαιστινιακή αντίσταση επιμένει και όσο επιμένει νικάει. Και άρα το επόμενο βήμα είναι ότι θα χτυπήσουμε το Ιράν, θα το ελέγξουμε, θα κάνουμε τη χάρη της Σαουδικής Αραβίας, που ήταν αυτή η οποία ζήτησε πρώτη από το Ισραήλ να μεσολαβήσει τους Αμερικάνους για να χτυπηθεί το Ιράν. Θα πάρουμε μαζί μας τις μοναρχίες του κόλπου, λοιπόν, αφού θα τους απαλλάξουμε από το άγχος. Θα οργανώσουμε τον deal με το Ισραήλ. Οι Παλαιστίνοι μπορούν να δουλέψουν όσοι ζήσουν στα τουριστικά θέρετρα της Γάζας. Και θα ελέγξουμε τη στρόφιγγα του πετρελαίου, την παγκόσμια. Είπε ο Παναγιώτης μερικά στοιχεία. Δεν είναι μόνο οι πόροι, είναι και η διέλευση των πόρων. Ωραίο σχέδιο. 2 παρατηρήσεις. Η πρώτη είναι ότι δεν είναι καινούριο σχέδιο. Η λογική ότι ελέγχουμε τη στρόφιγγα του πετρελαίου στη Μέση Ανατολή και έτσι αποτρέπουμε την ανάδυση διεκδικητών στην ηγεμονία, είχε όνομα στις αρχές του 21ου αιώνα, πολύ αρχές. Λεγόταν το σχέδιο για τον νέο Αμερικάνικο αιώνα. Των νεοσυντηρητικών think tank του Αμερικάνικου υπεριαλισμού. Ο 20ος αιώνας έγινε Αμερικάνικος με τους 2 παγκόσμιους πολέμους. Ο 21ος θα γίνει με τους πολέμους μας στη Μέση Ανατολή και στο Αφγανιστάν. Πού κατέληξε. Πού κατέληξε αυτή η εξόρμηση του Αμερικάνικου υπεριαλισμού. Ελέγξανε το Ιράκ, ελέγξανε το Αφγανιστάν, επιβάλλανε ό,τι λέγανε ότι θα επιβάλλουνε. Όχι, ιτηθήκανε και επιστρέφουν. Να μου πεις, ιτήθηκαν μια φορά, δεν ιτήθηκαν και από εμάς, ιτήθηκαν από κάποιους περίεργους. Τώρα αντιμετωπίζουν 3 ειδών προβλήματα που είναι δείγμα του τι σημαίνει η κρίση του συστήματος. Το πρώτο είναι το στρατιωτικό. Όσο τεράστια στρατιωτική μηχανική να έχει η Αμερική και το Ισραήλ, δεν μπορεί να κρατάει 3 πράγματα ταυτόχρονα. Πόλεμο στον κόλπο, που καταναλώνουν, να το πούμε έτσι απλοϊκά, πυρομαχικά, τα οποία δεν παράγονται με το κιλό, θέλουν χρόνο για να φτιαχτεί ένα στόμαχο, ένα σύστημα αντιεροπορικό, και την ίδια στιγμή να κρατάς τον πόλεμο στην Ουκρανία και την ίδια στιγμή να κάνεις την περίφημη στροφή στον Ειρηνικό για να συσσωρεύεις στρατιωτικές δυνάμεις απέναντι στην Κίνα. Είναι δύσκολο. Πρόβλημα. Ιδιαίτερα όταν ο αντίπαλος επιμένει να πολεμάει και να μην παίζει θέαμα. Δεύτερο πρόβλημα είναι το οικονομικό, το πολιτικό μάλλον. Ναι, το ένα τροφοδοτεί το άλλο. Ας μείνουμε στην οικονομία, γιατί και εδώ είναι η συζήτηση. Λίγες 2 εβδομάδες πριν, όταν ξεκινούσε ο πόλεμος, η Γεωργίευνα του, αυτή η φιλάνθρωπη κυρία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, είχε κάνει δηλώσεις ότι η παγκόσμια οικονομία πρέπει να πάρει μέτρα, γιατί έρχεται μια περίοδος που μπορεί να αντιμετωπίσουμε πληθωριστικές πιέσεις και αύξηση των επιτοκίων. Όταν τα είπε αυτά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να μην πω ιδέα έκφραση, τους διαπέρασε μια κρυάδα, να το πω έτσι χαριτωμένα. Για ποιο λόγο? Γιατί η έκρηξη της ακρίβειας μπορεί να φαίνεται τώρα όπως περιγράφουμε, ανεβαίνουν ξαφνικά ή φτάνει $100 το βαρέλι, το πετρέλαιο. Στην πανδημία έχει φτάσει πιο πολύ. Δεν είναι μόνο η αύξηση, η θεαματική που βλέπουμε και τρέχουν οι κερδοσκόποι εδώ πέρα να τη μεταφράσουν πριν έρθει το πετρέλαιο, να το μεταφράσουν σε αύξηση. Είναι κάτι πολύ πιο αργό, είναι έρπουσα. Πάει η αλυσίδα, τι επηρεάζει, και το χειρότερο, και αυτό μπορούσαν να το ελέγξουν με κάποιο τρόπο, το χειρότερο είναι ότι το πληθωριστικό ρεύμα, η παλήρια, να δούμε
εικόνα, πληθωριστική, συναντιέται με μια άμποτη. Σιγά σιγά αρχίζουν και αποσύρονται κεφάλαια από τη φούσκα της τεχνητής νοημοσύνης. Αποσύρονται κεφάλαια από διάφορα νομίσματα. Θεωρούν πια είναι υπερκορεσμένες αυτές οι αγορές στην κερδοσκοπία. Η συνάντηση αυτών των δύο κυμπάτων μπορεί να οδηγήσει σύντομα, μεσοπρόθεσμα, όχι την επόμενη εβδομάδα, σε μια κατάσταση εκεί που αντιμετωπίζαν τις προηγούμενες πιέσεις. Πέρσι ο Τραμπ αύξησε τους δασμούς. Κατακόρυφα. Όλοι περιμένανε έκρηξη του πληθωρισμού μέσα στις αναπτυγμένες οικονομίες. Δεν ήρθε. Γιατί οι κεντρικές τράπεζες κόψανε τα επιτόκια, δώσανε χρήμα στην αγορά, όχι σε εμάς, στην αγορά. Τώρα τους είναι δύσκολο να το κάνουν αυτό. Και άρα μια περίοδος που θα αυξήσουν τα επιτόκια σημαίνει πρόβλημα για τους καπιταλιστές, μεγάλο πρόβλημα, ασφυξία, ακριβένει ο δανεισμός, δεν φτηνένει για να σταθεροποιηθεί το νόμισμα, άρα απειλούνται με χρεοκοπίες, αυτά που παλιά λέγανε ζόμπι επιχειρήσεις, τώρα έχουν βρει άλλα εφάνταστα ονόματα, κατσαρίδες είναι η καινούργια έκφραση που κυκλοφορεί, κατσαρίδες στους ισολογισμούς. Και δεύτερον σημαίνει, και εδώ μπαίνουμε στο πολιτικό πρόβλημα, σημαίνει συγκρούσεις ανάμεσα στις όρουσες τάξεις. Ποιος πληρώνει, αδερφωμένοι είμαστε, παγκοσμιοποιημένη οικονομία είμαστε, και στην πανδημία συνεννοήθηκε η ΦΕΔ, η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, με τις κεντρικές τράπεζες και της Κίνας και μια χαρά τα στήσανε. Φτηνά και γλιτώσανε. Τώρα δεν υπάρχει εμπιστοσύνη. Ποιος θα εμπιστευτεί τον Τραμπ? Ένα παράδειγμα του επιτελείου. Δεύτερον, υπάρχουν συγκρούσεις ανάμεσα στους πόλους, ας το πούμε έτσι. Αφήστε την Κίνα, είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποιο είναι το πόλεμος που έχω προτεραιότητα? Η Ουκρανία ή η Μέση Ανατολή? Δεν μπορώ και τα δύο. Καλά, δεν μπορεί κανένα τα δύο μόνη της, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Τρίτον, ο Μέρτς μπορεί να λέει ότι θέλει, δίνει όλα αυτά τα τεράστια ποσά για να φτιαχτούν οι αμυντικές βιομηχανίες Γερμανίας κτλ. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, κάποιος πρέπει να κρατάει το μέτωπο της Ουκρανίας και δεν μπορεί να το κρατήσει ο γερμανικός στρατός, είναι προφανές. Ή η γερμανική πολεμική βιομηχανία. Ο Μακρόν έχει άλλους επιλογές. Και άρα αυτό δημιουργεί κρίσεις, διαιρέσεις, ρογμές, αστάθειες. Το σχέδιο δεν είναι σαφές για κανέναν. Και το τρίτο, σε συνθήκες που, θα συμπληρώσουμε, οι εξοπλιστικές δαπάνες πριν γίνουν πραγματικότητα, ήδη έχουν αρχίσει και προκαλούν τη δικιά τους κερδοσκοπική φούσκα, τις δικές τους πληθωριστικές πιέσεις. Ποντάρουν οι κερδοσκόποι στις εταιρείες όπλων, να το πω απλά, πριν αρχίσουν να παράγουν όπλα. Και αυτό δημιουργεί φούσκα κερδοσκοπική. Όλες αυτές λοιπόν οι αντιθέσεις δημιουργούν πολιτική κρίση, η οποία τροφοδοτείται και από ένα άλλο παράγοντα, και δύο σημεία γι' αυτό και ένα τελευταίο για το τι έχουμε να κάνουμε. Τροφοδοτείται από την πολιτική κρίση. Η πολιτική κρίση δεν έρχεται μόνο από τα πάνω, έρχεται και από τα κάτω. Είναι η πρώτη φορά που η Αμερική ξεκινάει, το λέω έτσι για να μην λέω συνέχεια, ξεκινάει ένα πόλεμο τέτοιων διαστάσεων με τόσο χαμηλό ποσοστό αποδοχής. Από 25 μέχρι 29% ανάλογα ποια δημοσκόπηση διαβάζεις. Όχι μόνο γιατί ο Τραμπ υποσχόταν ότι θα σταματήσει τους αέναους πολέμους, απευθυνόταν σε μια βάση που δεν λέει λαϊκίστικη, ακροδεξιά ρητορική, ότι οι ελίτ είναι παγκοσμιοποιημένες, κάνουν πολέμους εκεί, εμείς εδώ για την Αμερική τη δικιά μας. Και τώρα είναι. Αλλά και γιατί είχε αντιμετωπίσει ένα ολόκληρο κίνημα μέσα στην Ελλάδα. Ένα κίνημα που ξεκίνησε την Biden για την Παλαιστίνη,
συνεχίστηκε επί Τραμπ ενάντια στον ρατσισμό και την καταστολή. Μινεάπολη. Πρώτη γενική απεργία στην πολιτεία της Αμερικής από το 1934. Είναι δύσκολο να συνεχίσει ένα τέτοιο πόλεμο προκαλώντας όλες αυτές τις οικονομικές πιέσεις στον κόσμο χωρίς να τον έχει από τον προτέρων τον κόσμο. Άμα πάμε σε προηγούμενες μεγάλες περιόδους πολέμου και επαναστάσεων, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τα πράγματα ξεκίνησαν ανάποδα. Πρώτα ήρθε η οικονομική πίεση ότι πρέπει να ζήσουμε, δεν έχουμε μισθούς, δουλεύουμε 15 ώρες και μετά ήρθε η αμφισβήτηση του πολέμου. Εδώ τα πράγματα συγχρονίζονται. Το δεύτερο είναι να πάμε στην Ελλάδα για να τελειώνει, για να μην κάνουμε τώρα το διφόρσο από τον κόσμο, γιατί είναι και λίγο βαρετό και ίσως και λίγο ψώνιστο. Αν αντιμετωπίζει ο Τραμπ τέτοιου τύπου ιστορίες, φανταστείτε τι αντιμετωπίζει η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση του Μητσοτάκη. Σπεύσανε, έχουν δίκιο και οι δύο προηγούμενοι, και η συντρόφισσα και ο σύντροφος. Δεν χωράνε λόγια, δηλαδή πρέπει να είναι από τους λίγους, μάλλον όχι από τους λίγους, αλλά από τους πρώτους, όπως είπε ο Παναγιώτης, που βγήκε και είπε πρέπει να είμαστε κομμάτι της προσπάθειας να αντιμετωπίσουμε την επιθετικότητα του Ιράν. Και λες, μα καλά, ειδήσεις δεν βλέπεις. Δηλαδή, ποια επιθετικότητα. Ο άλλος ξεκίνησε. Από τους πρώτους. Αλλά πατάει ή έχει πρόβλημα αυτή η στάση. Και η συμπόρευση με το Ισραήλ και όλα τα αυγά στον πόλεμο του Τραμπ στο Ιράν. Για όλους τους λόγους που είπαμε και γιατί δεν έχει τον κόσμο μαζί του. Προσπαθούν να σηκώσουν κλίμα εθνικής ενότητας. Βοηθάει όλη η ρεφορμιστική αριστερά και η κεντροαριστερά και το ΚΚΕ. Βοηθάνε όχι στα υπερελιστικά αυτά στη Μέση Ανατολή, λέει ο Ριζοσπάσης, στη λέξη Ιράν δεν την πολύ βλέπεις. Ποια τι είναι στη Μέση Ανατολή. Διαδήλωση για την Κούβα, όχι για να σταματήσει ο πόλεμος. Και την κεντροαριστερά τα ξέρουμε. Άμα υπάρχει εθνική συνένεση και γίνει Εθνικό Συμβούλιο Αρχηγών, ας πάει το παλιάμπελο, φτάνει να μας συμβουλεύσει. Τι έχουμε να κάνουμε. Αυτά ανοίγουν δυνατότητες για την αντικαπιταλιστική αριστερά. Μπορεί η αντιπολίτευση να είναι στην κοσμάρα της και να παίζει ρόλο να πετάει την μπάλα από την εξέδρα. Ο κόσμος και της αντιπολίτευσης δεν είναι στην κοσμάρα. Και αυτόν τον κόσμο πρέπει να τραβήξει η καπιταλιστική αριστερά και στις ιδέες, στις αιχμές και στη δράση. Όσον αφορά τις αιχμές, πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Το βάλανε και οι σύντροφοι με τους δικούς τους τρόπους, αλλά νομίζω συμφωνούμε. Δεν μιλάμε για μια αναμέτρηση τύπου Ουκρανίας. Δεν είναι αναμέτρηση υπεριαλισμών στο έδαφος μιας χώρας. Είναι υπεριαλιστική επίθεση σε μια χώρα η οποία προήλθε από την καθεστώς, προήλθε από την Επανάσταση του 1979, επειδή η εργατική τάξη δεν πήρε την εξουσία του 1979 στο Ιράν με ευθύνες της αριστεράς, την εξουσία την πήρε αυτό το στρώμα που εκφράστηκε μέσα από τη συγκεκριμένη εκδοχή του Ισλαμικού, του πολιτικού Ισλάμ, και έφτιαξε ένα κρατικό καπιταλισμό με Ισλαμικά χρώματα, ο οποίος έκανε στροφή στον ελευθερισμό. Αυτό είναι το καθεστώς του Ιράν, με όλη τη... Δεν παίρνουμε, όχι πως δεν χρειάστηκε να υπερασπίσουμε τον Σαντάμ Χουσέιν και τον Μιλόσεβιτς, δεν χρειάζεται να ταυτιστούμε με τον Χαμενεή, τους φρουρούς της Επανάστασης, αλλά δεν είμαστε ούτε ένας ούτε ο άλλος. Είμαστε να ιτηθεί ο αμερικάνικος υπεριαλισμός. Κάτω τα χέρια το Ιράν. Και θέλουμε ένα μεγάλο αντιπολεμικό κίνημα να το κάνουμε αυτό. Θέλουμε να είναι μεγαλύτερες οι διαδηλώσεις, πιο ενωτικές, να είναι όλοι μέσα και εκεί να γίνει η σύγκριση των συστημάτων και των προτάσεων
Και πρέπει να το συνδυάσουμε και με ένα δεύτερο μέτωπο. Το μέτωπο το απεργιακό. Το όχι στον πόλεμο σημαίνει δεν θα πληρώσουμε για τον πόλεμο, θα κερδίσουμε αυξήσεις, θα κερδίσουμε συλλογικές συμβάσεις, με απεργίες και όχι με παρακαλυτά. Και εκεί έχεις να αναλάβεις πρωτοβουλίες, να ξεδιπλώσεις αγώνες, για να φτάσει η αντικαπιταλιστική αριστερά και η εργασία να παίζει αυτό το ρόλο που φιλοδοξούμε, θέλουμε